Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο. Βρισκόμαστε στο κατάστημα Tire Pro επί της Κωνσταντίνου Καραμαλή 145 και σήμερα θα δούμε λίγο πιο αναλυτικά κάποια λάστιχα τα οποία είναι πραγματικά on-off. Τι θα πει πραγματικά on-off? Είναι λάστιχα τα οποία όντως μπορείς να βγεις, να κινηθείς και στο off-road κομμάτι, εκτός ασφάλτου λοιπόν, αλλά μπορείς να κινηθείς με μεγάλη άνεση και στην άσφαλτο. Αυτά τα ελαστικά είναι της λεγόμενης κατηγορίας 70-30 ή 60-40. 70 άσφαλτο 30 χώμα, 60 άσφαλτο 40 χώμα. Αν λοιπόν έχεις μια τέτοια μοτοσικλέτα τύπου Transalp 700, όπως έχουμε εδώ πέρα, άμα έχεις ένα Tenere 700 όπως είναι εδώ πέρα, πάμε να δούμε τα ελαστικά μαζί, όλα αυτά τα ελαστικά αυτής της κατηγορίας. Υπάρχουν κάποιες μάρκες οι οποίες είναι νεοεισερχόμενες σε αυτή την κατηγορία με νέα ελαστικά πάρα πολύ ενδιαφέροντα. Θα σας τα δείξουμε και αυτά, όχι όλα, κάποια από αυτά όμως είναι εδώ πέρα στο κατάστημά μας και θα τα δούμε μαζί. Το κλασικότερο ελαστικό και ίσως το παλαιότερο που έχει παραμείνει έως και σήμερα και είναι στην κατηγορία 70-30 είναι το Dunlop, το Trail Max σκέτο. Dunlop Trail Max λοιπόν 70-30 δεν καλύπτει το συγκεκριμένο ελαστικό τις μεγάλες διαστάσεις 150-70-18, 150-70-17, 120-70-19, 170-60-17 δεν τις καλύπτει, άρα τα μεγάλα on-off, να το πω έτσι, η Dunlop έχει φτιάξει άλλο ελαστικό, θα το δούμε στην πορεία. Ελάτε λίγο να το δούμε. Dunlop Trail Max λοιπόν εδώ, το πίσω και το εμπρός, λάστιχο το οποίο σίγουρα σας είναι γνώριμο. Πολύ καλή κατασκευή, πάρα πολύ καλή κατασκευή, made in France και σε μια εξαιρετική τιμή ακόμη. Είναι ένα πάρα πολύ καλό ελαστικό και σε τιμή. Από εκεί και πέρα σε επιδόσεις θα πούμε ότι πατάει άνετα χώμα, αλλά επειδή έχει το τακουνάκι αυτό εδώ, σε πάρα πολλές περιπτώσεις, στις οποίες μέσα στην πόλη γλιστράει ίσως η άσφαλτος, επειδή έχει το τακούνι, το συγκεκριμένο και αυτή τη σχεδίαση τακουνιού, βοηθάει έτσι ώστε το ελαστικό να ζεσταθεί λίγο πιο γρήγορα. Το τακούνι λοιπόν βοηθάει στο να ζεσταθεί το ελαστικό πιο σύντομα σε μικρότερο χρονικό διάστημα. Το επόμενο λάστιχο που θέλω να σας δείξω είναι το πολύ συζητημένο και πολύ φορεμένο Rally STR από την Pirelli. Τι γίνεται με αυτό το λάστιχο? Καταρχάς είναι πρώτη τοποθέτηση σε πολλές μοτοσικλέτες, σε κάποια Αφρικα, όχι σε όλα, σε κάποια. Πρώτη τοποθέτηση σε Yamaha Tenere 700, κάποια BMW τύπου R9T, επίσης πρώτη τοποθέτηση σε κάποια Benelli. Γενικά οι εταιρείες το προτιμούν πάρα πολύ. Ένα λάστιχο 70-30 θα λέγαμε με σχεδίαση 60-40. Τι θα πει αυτό? Ελάτε να το δούμε λίγο. Βλέπετε εδώ πέρα το ραλί το STR, το οποίο ναι μεν δεν έχει μεγάλο βάθος τακουνιού και μεγάλες αποστάσεις ανάμεσα στα τακούνια, αλλά η σχεδίασή του είναι κάθετη. Οι γραμμές δηλαδή είναι κάθετες, που σημαίνει ότι αυτό βοηθάει πολύ στο να σκάβει το έδαφος. Βοηθάει πάρα πολύ λοιπόν στο εκτός δρόμου κομμάτι, στο off-road κομμάτι. Κάποιος λοιπόν ο οποίος θα το τοποθετήσει θα πηγαίνει πολύ άνετα σε σημεία, σε δρόμους που πατάνε ακόμη και μοτοσικλέτες οι οποίες φοράνε λάστιχα 50-50. Είναι ένα λάστιχο το οποίο όντως αποδίδει πολύ καλά στο εκτός δρόμου κομμάτι. Προσοχή, δεν έχει τόσο καλή χιλιομετρική απόδοση όσο ένα λάστιχο 70-30, κλασικό να το πω έτσι, διότι αυτή η σχεδίαση λογικό είναι στήρει το πέλμα λίγο περισσότερο. Να πούμε ότι το συγκεκριμένο ελαστικό βγαίνει σε πάρα πολλές διαστάσεις. Καλύπτει τεράστια γκάμα διαστάσεων, γι' αυτό κιόλας το προτιμάνε πάρα πολλές εταιρείες και ως πρώτη τοποθέτηση και γενικά πάρα πολλοί χρήστες το προτιμάνε. Να πούμε ότι η τιμή του ναι είναι σε υψηλά επίπεδα, δεν είναι ένα οικονομικό ελαστικό, παρόλο που ένα τεράστιο μέρος της παραγωγής βρίσκεται στην Κίνα. Το επόμενο ελαστικό που θα δούμε είναι το TKC 70 της Continental.
Λάστιχο το οποίο έχει δύο εκδόσεις, θα τις δούμε και τις δύο, και λάστιχο το οποίο είναι απόλυτο σε πρόσφυση και στο στεγνό και στο βρεγμένο και γενικά παντού. Είναι ένα εξαιρετικό ελαστικό, πανάκριβο, αλλά όποιος θέλει απόλυτη απόδοση, απόλυτες επιδόσεις, θα επιλέξει το συγκεκριμένο. Ελάτε λίγο να το δούμε. Η Continental τι κάνει ουσιαστικά? Έχει μία έκδοση 70-30 που είναι αυτή εδώ, με την κεντρική αυλάκωση στη μέση έτσι ώστε να βγάζει χιλιόμετρα το ελαστικό. Αυτό είναι το αντίστοιχο εμπρόστιο ελαστικό του. Η πρώτη που είδαμε είναι η 70-30 όπως είπαμε και δίνει και μία έκδοση 60-40. Βλέπετε ότι δεν έχει καμία σχέση η μία με την άλλη. Η 60-40 τι κάνει ουσιαστικά? Είναι πιο μαλακή, είναι καλύτερη ακόμη σε απόδοση, καλύτερη ακόμη και στο βρεγμένο, περιέργως καλύτερο στο βρεγμένο το συγκεκριμένο ελαστικό. Το συνδυάζει πάλι με το ίδιο μπροστινό η Continental, δηλαδή δεν έχει επιλογή για άλλο μπροστινό. Δύο πίσω λάστιχα, το ένα 70-30, το άλλο 60-40, με το ίδιο μπροστινό λάστιχο. Έχει κάνει αυτό το τρίκ ουσιαστικά η Continental για να γλιτώσει κόστος παραγωγής, αν και το ελαστικό είναι, όπως σας είπα, πολύ ακριβό. Made in Germany, σχεδόν όλες οι διαστάσεις είναι made in Germany στη συγκεκριμένη περίπτωση και ένα ελαστικό που πραγματικά απευθύνεται σε αυτούς που θέλουν να κάνουν χρήση Σαββατοκύριακο κυρίως και όχι καθημερινή χρήση, διότι όπως σας είπα τρώγεται σχετικά γρήγορα. Το TKC 70 είναι το 70-30 και το TKC 70 ROX είναι το 60-40. Το Synco E705, ένα λάστιχο το οποίο είναι για αυτούς που ψάχνουν κάτι σχετικά οικονομικό, όμως να τους καλύπτει και στο εκτός δρόμου κομμάτι πολύ καλά. Ελάτε λίγο να το δούμε. Αν μπορούμε να πούμε ότι η Synco έχει κλέψει κάτι ας πούμε από κάποιους κατασκευαστές, είναι αυτό το V, το οποίο το είδαμε στο πρώτο ελαστικό που σας παρουσιάσαμε, είναι το Dunlop το Trail Max. Και από εκεί και πέρα, αν θέλουμε να πούμε έτσι ότι το φαρδί τακούνι που έχει το συγκεκριμένο ελαστικό προσφέρει μεγαλύτερη άνεση και λιγότερο θόρυβο από ότι ένα Dunlop Trail Max, παρόλο που εντάξει, κάποιοι αναβάτες δεν ενδιαφέρονται για την άνεση ή τον θόρυβο που παράγει ένα ελαστικό, διότι μιλάμε για λάστιχα on-off τα οποία είναι πραγματικά on-off, όπως σας είπα, 70-30 και 60-40. Πανομοιότυπη σχεδίαση και στο εμπρός ελαστικό, κορεάτικης κατασκευής. Μπορείτε να μπείτε στο site μας να τα δείτε. Να δείτε και τις τιμές. Τώρα, αν πάμε στην κατηγορία 60-40, όπως σας είπαμε, υπάρχει το ραλί το STR, το οποίο είναι 70-30 με σχεδίαση 60-40, έχετε το υπόψη σας αυτό. Υπάρχει το TKC 70 ROX, το οποίο συνδυάζεται με μπροστινό 70-30 ελαστικό. Και από εκεί και πέρα υπάρχουν και κάποια άλλα ελαστικά τα οποία θα τα δούμε τώρα μαζί. Ένα από αυτά είναι το Enduro, το παλιό E07 Plus, το οποίο είναι 60-40 και μοιάζει πάρα πολύ με ένα πολύ γνώριμο ελαστικό, το οποίο είναι το Enduro 3 Sahara της Metzeler. Μοιάζει σε σχεδίαση, όχι σε κάτι άλλο, διότι το συγκεκριμένο μύτας προσφέρεται σε πολλές παραπάνω διαστάσεις από ότι το παλιό Enduro 3 Sahara της Metzeler. Καμία σχέση λοιπόν, καλύπτει τεράστια γκάμα διαστάσεων, πάρα πολλές διαστάσεις και γενικά είναι ένα πολύ αξιόλογο ελαστικό. Έλατε λίγο να το δούμε. Μεγάλο κενό ανάμεσα στα τακούνια, λάστιχο που όντως είναι σχεδιασμένο και για εκτός δρόμου χρήση. Λάστιχο το οποίο δεν θα κολλήσει στη λάσπη. Και έχουμε ένα αντίστοιχα σχεδιασμένο εμπρόστιο ελαστικό. Έχει ανανεώσει η μύτα στην γκάμα της γενικά, στην on-off κατηγορία. Θα δείτε όλα τα νέα ελαστικά της στην ιστοσελίδα μας. Γενικά, μια εταιρεία που, κρατήστε το αυτό εδώ, εξειδικεύεται στο on-off κομμάτι. Εξειδικεύεται και ειδικά στο on-off προς το off-road. Δηλαδή, σε αυτή την κατηγορία για την οποία μιλάμε, έχει δύο ελαστικά. Στην κατηγορία 50-50, 40-60, 30-70 κτλ. έχει και άλλα ελαστικά.
εξειδικεύεται γενικά στο on-off κομμάτι προς το off-road. Αυτός λοιπόν ο οποίος θα θελήσει να βγει εκτός ασφάλτου, είναι πάρα πολύ σημαντικό να αξιολογήσει τη Mitas και να την λάβει υπόψη του σαν επιλογή. Γενικά την Mitas σαν εταιρεία. Μπείτε στο site μας, θα έχουμε όλα αναλυτικότατα με τα ποσοστά χρήσης. Ένα ακόμη ελαστικό κατηγορίας 60-40 είναι της Dunlop, το Trail Max Mission. Λάστιχο, τι να σας πω τώρα, απόλυτα ανθεκτικό. Λάστιχο το οποίο έχουμε ξαναπεί κιόλας, το παίρνεις από εδώ, πας στην Κίνα, γυρνάς πίσω και δεν έχει πάθει τίποτα, δεν έχει τρυπήσει, δεν έχει χαλάσει όπως κάποια άλλα ελαστικά. Δεν θα πάθει τίποτα γενικά το ελαστικό, εννοείται πως θα φθαρεί, αλλά σε φυσιολογικά επίπεδα. Λάστιχο κατασκευής Αμερικής με πάρα πολύ ανθεκτικό σκελετό, διαθέσιμο σε πάρα πολλές διαστάσεις, είναι περίπου 14 οι διαστάσεις οι οποίες είναι διαθέσιμο, το συγκεκριμένο, και 18 πίσω και φαρδιά πίσω. Λάστιχα τα οποία, διαστάσεις οι οποίες καλύπτουν μεγάλο εύρος μοτοσυκλετών. Ελάτε λίγο να το δούμε. Βλέπετε αυτό που σας είπα στο ραλί το STR. Εδώ πέρα ας πούμε ότι ξεκινάει κάθετα η σχεδίαση, αλλά το γυρνάει η Dunlop και το κάνει λίγο πιο διαγώνια για να μην έχει πρόβλημα και στη λάσπη το ελαστικό. Δηλαδή να είναι καλό στο χώμα, στο στεγνό χώμα, αλλά να είναι καλό και στη λάσπη. Αυτό είναι ένα ατού της σχεδίασης του συγκεκριμένου, γιατί όπως σας είπα δεν κολλάει εύκολα πουθενά. Επίσης το Mission είναι από τα λίγα λάστιχα μάλλον που έχει ειδικά σχεδιασμένα πλαϊνά, έτσι ώστε όταν το ελαστικό μπει ας πούμε ανάμεσα σε πέτρες, σκληρές πέτρες, να μην πάθει ζημιά το πλαϊνό του. Θα το δείτε λιγάκι στα πλάνα μας. Βγαίνει λίγο προς τα έξω ουσιαστικά το πέλμα, έτσι ώστε να προστατέψει το πλαϊνό του ελαστικού. Ένα επίσης πάρα πολύ καλό ατού του συγκεκριμένου ελαστικού. Ελάτε να το δείτε. Αντίστοιχη σχεδίαση έχει και το εμπρόστιο ελαστικό με μία μικρή διαφορά. Εδώ πέρα βλέπουμε μία σχεδόν ίσια γραμμή στο πέλμα και μία διαγώνια. Αυτή η ίσια γραμμή ουσιαστικά που βοηθάει στο απότομο φρενάρισμα, έτσι ώστε η απόδοση σε μια τέτοια περίπτωση να είναι καλύτερη από ό,τι θα περιμέναμε. Άρα έχουμε ένα ελαστικό το οποίο στο εκτός δρόμου κομμάτι είναι απίστευτα καλό. Προσοχή, έχει ένα μειονέκτημα το συγκεκριμένο ελαστικό, είναι το βρεγμένο. Θέλει περισσότερη προσοχή στο βρεγμένο. Μία νεοεισερχόμενη γενικά μάρκα στο χώρο του on-off είναι η Motoz από την Αυστραλία. Την έχουμε εδώ πέρα τη συγκεκριμένη μάρκα. Έχει πολλές διαφορετικές επιλογές ελαστικών στην on-off κατηγορία. Θα σας δείξουμε σήμερα την 60-40, ελάτε λίγο. Είναι το Tractionator GPS, το οποίο αν το δείτε έχει πάρα πολύ μεγάλο βάθος πέλματος σε σχέση με τα υπόλοιπα ελαστικά τα οποία έχουμε δείξει. Δείτε εδώ πέρα, είναι τεράστιο το βάθος πέλματος, περίπου στα 1,3. Δεν το συζητάμε, θα σκάψει πάρα πολύ καλά στο χώμα, θα αποδώσει πάρα πολύ καλά στο χώμα. Τώρα όσον αφορά την άνεση που θα προσφέρει στην άσφαλτο, μένει να το δούμε. Επίσης, καλή χιλιομετρική απόδοση. Περισσότεροι ναυάτες που τα έχουμε τοποθετήσει, αν ψάξετε γενικά και σε φόρουμ του εξωτερικού που έχουν κάποια ιδέα παραπάνω, τα έχουν τοποθετήσει σε περισσότερες μοτοσυκλέτες, είναι γενικά πολύ ευχαριστημένοι από τα συγκεκριμένα ελαστικά. Πολύ φυσιολογική τιμή για ένα ελαστικό που έρχεται από τόσο μακριά και γενικά ένα ελαστικό που καλύπτει μεγάλη γκάμα διαστάσεων. Όχι τεράστια, αλλά μεγάλη γκάμα διαστάσεων. Έχει αυτή την κεντρική αυλάκωση επίσης, έτσι ώστε να βγάζει χιλιόμετρα το ελαστικό και να μην φθήρεται. Αυτό εδώ το συνεχόμενο κομμάτι που έχει στο πέλμα. Γενικά είναι ελαστικό που αποδίδει καλά και στο βρεγμένο, ένα ελαστικό πάνω από το μέσο όρο όσον αφορά τις επιδόσεις του. Επίσης, 60-40 ελαστικά θεωρούνται της Metzeler τα Karoo 3 και Karoo 4. Karoo 4 τώρα πια, το Karoo 3 θα το βρείτε μάλλον σε κάποιες αποθήκες stock ή κάποια κομμάτια που ίσως υπήρξαν σε παραγωγή και ήταν επιπλέον κομμάτια και θα βγουν τέλος πάντων σε προσφορά κτλ. Τώρα, τα συγκεκριμένα ελαστικά, εγώ θα τα έλεγα 60-40 με σχεδίαση 50-50. Τι σημαίνει αυτό?
ότι έχουν κάποια χαρακτηριστικά των ελαστικών 50-50. Παράδειγμα, δεν έχουν χάραξη όπως είναι όλα αυτά τα οποία είπαμε προηγουμένως, που αναφέραμε προηγουμένως, Mission και τα λοιπά, ραλί STR, αλλά έχουν τακουνάκι. Ελάτε λίγο να το δούμε. Βλέπετε, ειδικά το Karoo 4, που είναι αυτό, έχει τακούνι ξεχωριστό. Έχει μπλοκ τακουνιού. Δεν είναι όπως τα προηγούμενα που απλά έχουν χάραξη. Έχουν μπλοκ τακουνιού. Αυτό τι σημαίνει? Ότι τα κάνει πιο extreme. Το συγκεκριμένο ελαστικό λοιπόν είναι πιο extreme σε σχέση με τα προηγούμενα 60-40. Το Karoo 3 ήταν λίγο πιο 60-40 γνήσιο, να το πούμε έτσι. Ήταν ένα ελαστικό το οποίο είχε λίγο διαφορετική σχεδίαση, σε κάποιους άρεσε περισσότερο. Από εκεί και πέρα να πούμε ότι δεν απευθύνεται σε πάρα πολλούς το συγκεκριμένο ελαστικό, διότι έχει κάποια μειονεκτήματα, όπως είναι η πολύ μικρή άνεση που προσφέρει και ο θόρυβος. Παράγει πάρα πολύ θόρυβο το συγκεκριμένο ελαστικό. Εννοείται πως το πλεονέκτημά του είναι η χρήση εκτός δρόμου, εκτός ασφάλτου. Είναι πάρα πολύ καλό σε αυτή τη χρήση. Ειδικά το Karoo 3 ήταν από κάποιους που έχουμε κάποια feedback, έτσι, από κάποιους αναβάτες που ασχολούνται με το on-off προς off-road κομμάτι. Το Karoo 3 ήταν ένα πιο ολοκληρωμένο ελαστικό, ένα πιο καλό ελαστικό, στο βρεγμένο, στη χιλιομετρική απόδοση, γενικά ένα λίγο καλύτερο ελαστικό. Με το Karoo 4 ίσως η Metzeler έκανε μισό βήμα προς τα πίσω. Ένα ακόμη ελαστικό που θέλω να σας δείξω είναι το K60 της Heidenau. K60 σκέτο, γιατί υπάρχει και το K60 Ranger, ας πούμε. Το K60 λοιπόν έχει δύο εκδόσεις, μην σας πω τρεις εκδόσεις για κάποιες συγκεκριμένες διαστάσεις. Είναι το K60 το σκέτο, K60 Mud and Snow, που σημαίνει ότι είναι πιο πλούσιο σε πυρίτιο το συγκεκριμένο ελαστικό και έχει λίγο διαφορετική χάραξη, και K60 Scout, που είναι ένα ελαστικό το οποίο είναι το πιο κοινό, να το πω έτσι, και απευθύνεται σε λίγο μεγαλύτερες μοτοσικλέτες. K60 λοιπόν, όχι K60 Ranger. Το K60 το σκέτο είναι αυτό που ονομάζουμε ελάστικο 60-40. Τώρα, τι γίνεται με αυτό το ελαστικό? Ελάτε λίγο να το δείτε. Αυτή είναι η διάσταση 130-80-17. Είναι το K60 Scout το συγκεκριμένο. Έχει τεράστιο βάθος τακουνιού. Έχει το μεγαλύτερο βάθος πέλματος στην κατηγορία του. Δεν υπάρχει ελαστικό το οποίο να το ξεπερνάει. Αυτό τι σημαίνει? Το έχουν κάνει βασικά οι άνθρωποι γιατί φαγώνεται και σχετικά εύκολα το συγκεκριμένο ελαστικό. Γερμανικής κατασκευής, πάρα πολύ καλό στο εκτός δρόμου κομμάτι, απλά δεν αγαπάει τόσο τον αυτοκινητόδρομο. Αν δείτε, θα μπείτε και στο site μας, μπορείτε να δείτε και τη σχεδίαση των συγκεκριμένων. Αν δείτε λοιπόν τη σχεδίαση, αν την παρατηρήσετε, για κάποιες διαστάσεις που απευθύνονται σε μεγαλύτερες μοτοσικλέτες, έχει διαφορετική σχεδίαση το συγκεκριμένο ελαστικό. Δηλαδή, στην 130-80-17 τη διάσταση, το K60 Scout είναι αυτή εδώ που σας έδειξε η σχεδίαση, ενώ για το 170-60-17, ας πούμε, έχει μια κεντρική αυλάκωση. Είναι εντελώς διαφορετική η σχεδίαση στην διάσταση αυτή. Όπως σας είπα, στην 170-60-17 τη διάσταση είναι εντελώς διαφορετική η σχεδίαση. Έχει την κεντρική αυλάκωση έτσι ώστε να βγάζει χιλιόμετρα. Μπείτε λίγο στο site μας, δείτε όλες τις εκδόσεις. Πραγματικά αξίζει το συγκεκριμένο ελαστικό. Είναι μια εταιρεία επίσης, η Heidenau, η οποία εξειδικεύεται στο on-off κομμάτι και θα έλεγα προς το off-road. Και κάποια ελαστικά όπως είναι αυτό εδώ, το K60, τα οποία όντως αξίζει να τα λάβουμε υπόψη μας. Θέλω να σας αναφέρω άλλα δύο μοντέλα. Σας ανέφερα βασικά το Enduro 3 Sahara της Metzeler. Είναι ένα ελαστικό το οποίο δεν ξέρουμε για πόσο καιρό ακόμη θα υπάρχει στην αγορά. Είναι 60-40 το ελαστικό και απευθύνεται κυρίως σε μικρότερου κυβισμού μοτοσικλέτες. Δηλαδή μέχρι 650-700 κυβικά. Έβγαζε και μία έκδοση για Αφρικα με 140-80-17. Έχει σταματήσει αυτή η έκδοση, αυτή η διάσταση μάλλον. Είναι ένα ελαστικό το οποίο είναι, ας πούμε, ξεπερασμένο. Πολύ καλό σε επιδόσεις. Πάρα πολύ καλό, αλλά ας πούμε ξεπερασμένο. Μπορείτε να το δείτε και στο site μας το συγκεκριμένο. Επίσης, ένα ελαστικό της Pirelli είναι το MITAF 90, το οποίο θα το βρείτε σε μόνο δύο διαστάσεις, η 90-90-21 και η 150-70-18, για πολύ συγκεκριμένο κοινό, για πολύ συγκεκριμένες μοτοσικλέτες, π.χ. KTM 990. Είναι κάποιοι αναβάτες που το προτιμούν ακόμη. Άρα η Pirelli το παράγει ακόμη μόνο σε αυτές τις διαστάσεις. Μπορείτε να το δείτε, όπως σας είπα, και στο site μας. Και από εκεί πέρα, αν κάτι άλλο δείτε, μπορείτε να μας στείλετε ένα μήνυμα, να μας ρωτήσετε αυτό το ελαστικό γιατί χρήση είναι ή αυτό το ελαστικό τι κάνει, που είναι καλό. Περιμένω τα σχόλιά σας. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την προβολή. Να είστε καλά, πάντα κράνος και πολλά καλά και ασφαλή χιλιόμετρα.